Θέλω να συμφωνήσω ότι πολλά από τα ζητήματα για τα οποία δίνουμε μάχες είναι ήδη δαμέ. Είμαστε ΝΑΤΟ, είμαστε το ένα, το άλλο, το άλλο. Και το θέμα των κόκκινων γραμμών, εγώ δεν θα το έθετα με τους όρους κόκκινες γραμμές. Είναι θέματα για τα οποία πρέπει να αγωνιστούμε με κάθε τρόπο για να ανατρέψουμε αν μπορούμε. Αλλά αυτό το πράγμα δεν συνεπάγεται ότι αν δεν τα καταφέρουμε να ψηφίσουμε όχι. Και θέλω να το τονίσω τούτον, γιατί νομίζω ότι πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Και το οποίο έχει σημασία είναι να χτίσουμε τον αγώνα ενάντια σε τούτα τα πράγματα. Γιατί όταν υπάρχει ο αγώνας, θα συνεχίσει αυτός ο αγώνας και μετά τη λύση και πρέπει να συνεχίσει ενωμένα. Και η ποιοτική διαφορά που πιστεύω ότι πρέπει να δούμε είναι ότι η λύση θα δώσει την ευκαιρία να αγωνιστούμε ενάντια σε τούτα τα πράγματα ακόμα καλύτερα. Αν μπορέσουμε να τα αποφύγουμε εκ των προτέρων και συμφωνώ με τον Σταύρο ότι πολλά από τούτα μπορούμε να τα πετύχουμε και να δούμε τον αγώνα σκληρά από τα τώρα, τόσο είναι το καλύτερο. Αλλά για την αποδοχή της λύσης είναι θέματα αγώνα. Και τούτο το πράγμα με φέρνει σε κάτι τελευταίο το οποίο πρέπει να πω. Είμαι τρομερά συγκινημένος με το τι έχει συμβεί σήμερα σε τούτο το χώρο. Βρίσκομαι στην πολιτική ζωή του τόπου και με πολλή ενέργεια και παρουσία που το 1970 ουσιαστικά, αλλά ακόμα από την παιδική μου ηλικία, δεν έχω δει ποτέ προηγουμένως την αριστερά αυτού του τόπου να συγκεντρώνεται σε τόση έκταση, τουρκοκυπριακή και ελληνοκυπριακή, μεγάλα κόμματα, μικρές ομάδες, αριστεροί διανοούμενοι να κάθονται και να συζητούν με αυτόν τον τρόπο και χωρίς κακή διάθεση ο ένας απέναντι στον άλλο. Χωρίς διάθεση να μαυρίσουμε ο ένας στη θέση του άλλου, αλλά να τις ακούσουμε, να τις καταλάβουμε και να πάμε παρακάτω. Όταν ξεκινούσαμε το πράγμα μετά από εισήγηση του Μάριου του Δεμπριώτη πριν 3 μήνες για να το στήσουμε το πράγμα, ουδέποτε φανταστήκαμε πως μπορούσαμε να έχουμε αυτόν το αποτέλεσμα. Και τούτο δείχνει ότι βρισκόμαστε σε έναν κομβικό σημείο αλλαγής της συνείδησης της αριστεράς. Ένα σημείο που μας διά τη δυνατότητα να χτίσουμε που δαμέ και κάτω αυτήν την ενότητα που να μας πάρει πολλά πολλά βήματα παρακάτω. Δεν ξέρω πώς θα συνεχίσει αυτή η ιστορία. Η Οργανωτική Επιτροπή έχει την πρόθεση να προσπαθήσει να συνεχίσει παρακάτω, δεν ξέρω πόσο θα πάει. Όσοι που σας ενδιαφέρεστε να ενημερώνεστε ή να συμμετέχετε σε αυτήν την προσπάθεια, αν υπάρχει ένα email στο πρόγραμμα, μπορείτε να, ή ακόμα και στα προσωπικά μας τα email, να μας δώσετε, να μας εκφράσετε αυτήν την επιθυμία να συνεχίσετε, να πληροφορήσετε και να συμμετέχετε σε αυτήν την ιστορία. Και για να το ανοίξω ακόμα παραπάνω, θα καλούσα όλους εσάς οι οποίοι συμμετείχατε να πάρετε πρωτοβουλίες παρόμοιου τύπου για διάφορα θέματα για να μπορέσουμε να χτίσουμε αυτή τη δουλειά παρακάτω. Θεωρώ ότι το τι έχουμε χτίσει σήμερα μεταξύ μας πρέπει να το κρατήσουμε σαν κάτι το πολύτιμο και κάτι το οποίο να μας δώσει την ευκαιρία να πάμε παρακάτω. Ευχαριστώ πολύ.